Και τώρα υποδεχόμαστε έναν από τους μεγαλύτερους ήρωες της Ελληνικής Επανάστασης, όπου οι πρόγονοί του πολεμούσαν στην Πελοπόννησο, τον κύριο Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Κύριε Κολοκοτρώνη, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Μήπως θα μπορούσα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις? Ευχαρίστως. Γιατί σας έλεγαν γέρο του Μοριά? Γιατί η Πελοπόννησος παλιά λεγόταν Μοριάς και εγώ πολεμούσα στην Πελοπόννησο. Πώς νιώσατε όταν μάθατε ότι η Μπουμπουλίνα και εσείς θα συγγενεύσετε? Ένιωσα χαρά που θα γινόμουν συμπέθερος με μια καπετάνισσα που θαύμαζα. Τι εννοούσατε με τη φράση φωτιά και τσεκούρι? Όταν έφτασε ο Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο, μερικοί από το φόβο τους υποτάχθηκαν σε αυτόν και πρόδωσαν την πατρίδα. Γιατί πιστεύετε ότι σας φυλάκισαν τη δεύτερη φορά με ποινή το θάνατο? Γιατί οι άνθρωποι όταν πρόκειται για εξουσία κάνουν απρόβλεπτα πράγματα. Το κελί από μέσα ήταν σε άθλια κατάσταση. Με λίγα λόγια έπρεπε να σκύβω για να περάσω την πόρτα. Πώς νιώσατε όταν σας φυλάκισαν και δεύτερη φορά και γιατί παραδοθήκατε την πρώτη? Λύπη, διότι με φυλάκισαν χωρίς σοβαρό λόγο, και για την άλλη ερώτηση επειδή σκότωσαν το γιο μου. Και μια τελευταία ερώτηση. Γιατί προσωπικά απεχθανόσασταν τόσο πολύ τους Τούρκους? Διότι μας είχαν σκλαβωμένους 400 χρόνια και επειδή ότι δεν τους άρεσε το κατέστρεφαν. Ευχαριστώ, γεια σας. Γεια σας. Κοντά μας τώρα Νικητοράς, ο γνωστός σε όλους τουρκοφάγος. Κύριε Νικητορά, καλημέρα σας. Καλημέρα. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πού ξεκινήσατε να πολεμάτε. Ξεκίνησε το 1805 όταν εντάχθηκα σε ρωσικό τάγμα που πολέμησε τον Ναπολέοντα στην Ιταλία. Στη συνέχεια πολέμησα στο πλευρό των Γάλλων, ενώ από το 1818 μοιήθηκα στη φιλική εταιρεία και ακολούθησαν τον θείο μου Θεόδωρο Κολοκοτρώνη στο Ξεσηκωμό. Μπορείτε να μας πείτε πώς πήρατε το παρατσούκλι τουρκοφάγος? Ήταν στις 18 Μαΐου 1821 στη μάχη των Δολιανών. Ήμουν επικεφαλής 600 μόλις ανδρών και αντιμετώπιζα στρατό με 6.000 στρατιώτες. Έσπασα 3 σπαθιά και το 4ο προσπαθούσαν ώρες μετά από τη μάχη να το βγάλουν από το χέρι μου. Όμως τους αποδεκατήσαμε. Από τις νίκες σας αυτές, όπως τα Δερβενάκια, δεν κερδίσατε τίποτα από τα λάφυρα? Όχι, ποτέ μου. Ακόμη και το πανάκριβο σπαθί που μου έκαναν δώρο το έστειλα στο ταμείο για την ενίσχυση του Μεσολογγίου. Μετά την απελευθέρωση τι κάνατε? Υποστήριξα τον Καποδίστρια και έγινα στενός συνεργάτης του. Όμως στην εποχή του Όθωνα φυλακίστηκα και παρότι αθωώθηκα παρατείναν τη φυλάκισή μου αλλά και τα βασανιστήρια. Όταν αποφυλακίστηκα η υγεία μου είχε υποστεί μεγάλη βλάβη και ήμουν τυφλός. Πώς ήταν τα τελευταία χρόνια της ζωής σας? Δύσκολα. Ό,τι είχα το έδωσα για την πατρίδα και πλέον δεν είχα ούτε για να ζήσω. Το μόνο δικαίωμα που μου έδωσε το κράτος ήταν η άδεια να ζητιανεύω κάθε Παρασκευή στο ναό της Ευαγγελίστριας. Το 1843 μετά το Σύνταγμα μου απονεμέθηκε ο βαθμός του υποστράτηγου και μια πενιχρή σύνταξη. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ.